Απόψε θα συνεχίσουμε την μελέτη μας στην πρώτη επιστολή προς Θεσσαλονικείς, στο δεύτερο κεφάλαιο. Όσοι μπορείτε, παρακαλώ, ανοίξτε την Αγία Γραφή στην πρώτη επιστολή προς Θεσσαλονικείς, στο δεύτερο κεφάλαιο. Διότι σεις εξεύρετε, αδελφοί, την προς εσάς είσοδον ημών, ότι δεν έγινε ματαία, αλλά και προπαθώντες και υβριστέντες, καθώς εξεύρετε εν Φιλίππης, ελάβομεν θάρρος εις τον Θεόν ημών, να λαλήσομεν προς εσάς το Ευαγγέλιο του Θεού με πολλήν αγώνα. Διότι η προτροπή ημών δεν είναι το εκπλάνης, ουδέ εξακαθαρσίας, ούτε μεταδόλου, αλλά καθώς εδοκιμάστημεν υπό του Θεού, δια να εμπιστευθόμεν το Ευαγγέλιον, ούτω λαλούμε. Ουχή ως αρέσκοντες εις ανθρώπους, αλλά εις τον Θεόν, τον δοκιμάζοντα τας καρδίας ημών. Διότι ούτε λόγων κολακίας μετεχειρίστημεν ποτέ, καθώς εξεύρετε, ούτε πρόφασιν πλεονεξίας. Μάρτης ο Θεός. Ούτε ζητήσεμεν δόξα εξ ανθρώπων, ούτε αφημών, ούτε απ' άλλων. Και έτι δυνάμενοι να δίδομεν βάρος ως Απόστολοι του Χριστού. Μέχρι εδώ. Απόψε θα μιλήσουμε για τη δοκιμασία του Αποστόλου Παύλου, την αυτοθυσία και την παρησία. Το έργο του Αποστόλου των Εθνών υπήρξε τεράστιο, τιτάνιο. Έδρασε σε μια εποχή ηθικής παρακμής, πνευματικής κατάπτωσης. Κήρυξε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, το μήνυμα του λυτρωμού, στο έθνος το δικό του και στα έθνη της γης. Διέτρεξε την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ευαγγελίστηκε τη Μικρά Ασία, επισκέφθηκε την πόλη των Φιλίππων, όπου έγινε ένας σεισμός στη φυλακή, όχι μόνο, αλλά και μέσα στην ψυχή των Φιλιππίσιων πολιτών. Κατευθύνθηκε στη Θεσσαλονίκη, εκεί επί 3 συνεχή Σάββατα κήρυξε το μήνυμα του λυτρωμού. Στη συνέχεια φυγαδεύθηκε στην Βέρεια, εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία να διασαλπίσει και εκεί τα χαρμόσυνα νέα του Ευαγγελίου. Κήρυξε το Ευαγγέλιο της Χάρης στο πιο περίοπτο βήμα του αρχαίου κόσμου, τον Άριο Πάγο. Μετά πορεύτηκε στην Κόρινθο, εκεί κήρυξε το μήνυμα του εσταυρωμένου Χριστού και κατέληξε στην Ρώμη. Ίδρυσε εκκλησίες, έγραψε επιστολές, αναστάτωσε την οικουμένη, άλλαξε την μορφή του κόσμου. Ο Ερνέστος Ρενάν φωνάζει: «Τρέμετε σεις ωραία αγάλματα των Θεών. Κοντά σας στέκεται ο άνθρωπος που θα σηκώσει το σφυρί του και θα σας συντρίψει». Και πράγματι, ο Απόστολος Παύλος με το κήρυγμά του γκρέμισε τα είδωλα των ψεύτικων θεών. Οδήγησε στη λύτρωση του Ιησού Χριστού πλήθη ειδωλολατρών. Υπήρξε ο μεγαλύτερος κήρυκας όλων των εποχών, ο Ευαγγελιστής των Εθνών, ένας σκεύος εκλογής του Κυρίου. Τι μεγαλειώδης η αποστολή που του εμπιστεύθηκε ο Κύριος. Όμως, για να του ανατεθεί αυτή η τόσο θαυμαστή και ένδοξη διακονία, ο Θεός τον υπέβαλε σε δοκιμασία. Ακούστε τα λόγια του Αποστόλου Παύλου. Δέστε το εδάφιο 4.
αλλά καθώς εδοκιμάστημεν υπό του Θεού, διενεμπιστευθόμεν το Ευαγγέλιο, ούτω λαλούμεν. Ουχή ως αρέσκοντες εις ανθρώπους, αλλά εις τον Θεόν τον δοκιμάζοντα τας καρδίας ημών. Πότε τον δοκίμασε ο Θεός και πώς, δεν το ξέρουμε. Είναι μια μυστηριώδης αλλά θεμελιώδης αλήθεια της Αγίας Γραφής, η ηθική δοκιμασία του ανθρώπου. Ο Θεός, αν και είναι παντογνώστης, γίνεται καρδιογνώστης αφού υποβάλλει τον άνθρωπο σε ηθική δοκιμασία. Πρέπει να τονιστεί πως ο Θεός δεν μας δοκιμάζει για να μας βασανίσει, να μας τυραννίσει, να μας καταστήσει δυστυχισμένους. Μας δοκιμάζει για να μας ευλογήσει. Μας δοκιμάζει για να μας εμπιστευτεί κάποια διακονία, να μας χρησιμοποιήσει στο έργο του, όπως και στην περίπτωση του Αποστόλου Παύλου. Τον δοκίμασε για να τον χρησιμοποιήσει θαυμαστά. Μας δοκιμάζει ο Θεός για να μας εμπιστευτεί τα μυστικά Του, όπως είναι γραμμένο στην Αγία Γραφή. Το απόρριτο του Κυρίου είναι μετά των φοβουμένων των Κύριων και την διαθήκη αυτού θα φανερώσει εις αυτούς. Αν σταθούμε πιστοί στη δοκιμασία, ο Θεός μας ψιθυρίζει τα μυστικά Του. Μας εισάγει στα θησαυροφυλάκια των αιωνίων αληθιών. Μας αποκαλύπτει μεγάλα και απόκρυφα τα οποία αγνοούμε. Ο Θεός μας δοκιμάζει, μπορούμε να πούμε επιπρόσθετα, για να μας τελειοποιήσει ηθικά. Θυμηθείτε τα λόγια του Αποστόλου Ιακώβου: «Πάσαν χαράν νομίσατε, αδελφοί μου, όταν περιπέσετε εις ποικίλους πειρασμούς, γνωρίζοντες ότι η δοκιμασία της πίστεώς σας εργάζεται υπομονή. Η δε υπομονή ας έχει έργον τέλειον, για να είστε τέλειοι και ολόκληροι, μη όντες εις μηδέν ελλειπείς». Ενώ δοκιμαζόμαστε, οριμάζουμε πνευματικά. Μεταμορφωνόμαστε στην εικόνα του Ιησού Χριστού. Τελειοποιούμαστε. Τέλος, μπορούμε να πούμε ότι ο Θεός μας δοκιμάζει για να μας ετοιμάσει για την αιώνια δόξα. Κάποια στιγμή, εκεί στην αιωνιότητα, να μας δοξάσει. Ο Απόστολος Πέτρος θα πει: αν χρειαστεί, θα περιπέσετε σε διαφόρους πειρασμούς. Είναι η δοκιμασία της πίστεώς σας πολύ τιμιωτέρα παρά το χρυσίον το φθυρώμενον, διαπυρός δε δοκιμαζόμενον, ευρεθεί εις έπαινον και τιμήν και δόξαν, όταν αποκαλυφθεί ο Κύριος Ιησούς Χριστός. Κάποια στιγμή ο Κύριος μας θα αποκαλυφθεί στο άπειρο μεγαλείο Του και κάθε πιστή ψυχή θα σταθεί ενώπιον Του για να επιβραβευθεί. Αν σταθούμε πιστοί μέσα στις δοκιμασίες, μια μέρα θα αμοιφθούμε, θα επενεθούμε, θα τιμηθούμε από τον Κύριό μας. Κατά τη διάρκεια της δοκιμασίας αποκαλύπτονται τα βάθη της καρδιάς μας. Η ειλικρίνειά μας ή η υποκρισία μας. Η πίστη μας ή η απιστία μας. Είναι γραμμένο στην περικοπή που διαβάσαμε προηγούμενα πως στα βάθη της ανθρώπινης καρδιάς μπορεί να φωλιάζουν, δέστε το εδάφιο 3, το εδάφιο 5, μπορεί να υπάρχει, επαναλαμβάνω, στα βάθη της ανθρώπινης καρδιάς ακαθαρσία, δόλος, εδάφιο 3,
εδάφιο 5. Κολακεία, πλεονεξία. Τι φρικτά, σαπρόφητα είναι δυνατόν να αναπτυχθούν μέσα στην ανθρώπινη καρδιά. Κατά τη διάρκεια της δοκιμασίας αποκαλύπτονται όλα αυτά. Τα κίνητρά μας, τα ελαττήριά μας. Γι' αυτό είναι ανάγκη καθημερινά να καθαριζόμαστε από κάθε μολυσμό σαρκός και πνεύματος, ώστε όταν έρθει η ώρα της δοκιμασίας να αποκαλυφθεί η καθαρότητά μας, η ευθύτητά μας, η εντιμότητά μας, η πίστη μας, η πιστότητά μας στον Κύριο. Ας έχουμε πάντοτε υπόψη μας το γεγονός ότι ο Θεός καθορίζει την έκταση και την ένταση της δοκιμασίας. Θα πει ο Κύριος στην Εκκλησία της Εφέσου: «Ιδού ο διάβολος μένει να βάλει την άσεξη ημών στη φυλακή για να δοκιμαστείτε. Και θα έχετε θλίψει 10 ημερών, ούτε 11 ούτε 12». Ο Κύριος καθορίζει την ένταση, την έκταση, τα όρια της δοκιμασίας μας. Και η διαβεβαίωση του λόγου του είναι πως δεν θα μας αφήσει να πειραστούμε παραπάνω από την δύναμή μας. Και μετά του πειρασμού, που σημαίνει μαζί με τον πειρασμό, θα κάνουμε και την έκβαση. Θα ανοίξει δρόμο διαφυγής, ώστε να μπορέσουμε να βαστάξουμε. Εκείνος ο οποίος επιτυχώς έχει υποβληθεί στην δοκιμασία χαρακτηρίζεται από την Αγία Γραφή ως δόκιμος. Με άλλα λόγια, δόκιμος είναι αυτός που έχει περάσει στις εξετάσεις, που δεν κόπηκε, που πέρασε επιτυχώς την δοκιμασία στην οποία τον υπέβαλε ο Θεός. Αυτός που απέτυχε χαρακτηρίζεται ως αδόκιμος. Θυμηθείτε την προτροπή του Αποστόλου Παύλου στον νεαρό Τιμόθεο: «Σπούδασον να παραστήσεις σε Αυτόν δόκιμον εις τον Θεόν, εργάτην ανεπέσχυντον, ορθοτομούντα τον λόγο της αλήθειας». Με άλλα λόγια, προτρέπει τον νεαρό Τιμόθεο ο Απόστολος Παύλος να προσέξει ώστε να πετύχει στις εξετάσεις, να περάσει στα τεστ, ώστε να ευλογηθεί από τον Θεό και να χρησιμοποιηθεί για την δική του την δόξα. Ένας ωραίος τίτλος που αποδίδεται στον απελή είναι ο τίτλος του δόκιμου. Ο απελής, ο δόκιμος εν Κυρίω, ή όπως μεταφράζει ο Βάμβας, ο δε δοκιμασμένος εν Κυρίω. Τι αξιοζήλευτος τίτλος. Απελής, ο δόκιμος εν Κυρίω. Δεν ξέρουμε σε ποιες δοκιμασίες είχε υποβληθεί ο απελής, αλλά με τη χάρη του Θεού φαίνεται νίκησε, θριάμβευσε, στάθηκε πιστός και ευλογήθηκε από τον Κύριο και χαρακτηρίστηκε από τον Λόγο του Θεού ως δόκιμος. Ένα συγκλονιστικό παράδειγμα ανθρώπου ο οποίος δοκιμάστηκε δεινά και τίμησε το όνομα του Κυρίου είναι ο πατέρας της πίστης, ο Αβραάμ. Χρόνια πολλά περίμενε τον ερχομό του γιού του Ισαάκ. Έφτασε στα γερετιά και ο Θεός απάντησε στην προσευχή του. Η χαρά πλημμύρισε την οικογένεια του Αβραάμ και απολάμβανε καθημερινά το γιο του, τον χαιρότανε. Όμως ένα βράδυ αντίχησε συγκλονιστική η φωνή του Θεού. «Αβραάμ, λάβε τώρα τον Υιόν σου τον μονογενή, τον οποίον ηγάπησας, και πρόσφερε αυτόν εις ολοκαύτωμα επί ενός των ωραίων το οποίον θέλω σοι δείξει».
τι συγκλονιστική η φωνή του Θεού, η εντολή του Κυρίου, τι σκοτεινή εκείνη η νύχτα. Αλλά ο Αβραάμ, αν και η καρδιά του σπαράχθηκε κυριολεκτικά, υπάκουσε στον Θεό. Και πήρε τον Ισαάκ και πορεύτηκαν το δρόμο του μαρτυρίου. Και όταν έφτασαν κοντά στο όρος Μοριά, ο γιος ρώτησε τον πατέρα: «Πατέρα, έχουμε τα ξύλα, έχουμε τη φωτιά, αλλά πού το πρόβατο για την ολοκαύτωση?» Το ερώτημα του γιου ήταν ένα μαχαίρι δίκοπο που βυθίστηκε μέσα στην καρδιά του πατέρα. Όταν έφτασαν στον δωρησμένο τόπο, ο τραγικός πατέρας ύψωσε το βωμό, τοποθέτησε τα ξύλα, έβαλε πάνω στα ξύλα τον Ισαάκ, ήταν έτοιμος να βυθίσει το μαχαίρι. Την τελευταία στιγμή ο Θεός τον απέτρεψε. Ακούστηκε η ουράνια φωνή: «Αβραάμ, μη κάμεις ουδέν. Τώρα εγνώρισα ότι φοβείσαι τον Κύριο, διότι τον Υιόν σου τον μονογενή δεν ελυπήθης δι' εμέ. Δια τούτο ευλογών θα σε ευλογήσω και πληθύνων θα πληθύνω το σπέρμα σου ως τα άστρα του ουρανού, ως την άμμον την παρατοχήλωση της θαλάσσης, ή της δεν δύναται να αριθμηθεί». Ο Θεός μας δοκιμάζει όχι για να μας βασανίσει, όχι για να μας τυραννίσει, όχι για να μας καταστήσει δυστυχισμένους, αλλά για να μας ευλογήσει. Ο Θεός θέλει να σε ευλογήσει, όπως ευλόγησε τον Απόστολο Παύλο, όπως ευλόγησε τον Αβραάμ. «Ευλογών θα σε ευλογήσω και πληθύνων θα πληθύνω το σπέρμα σου ως τα άστρα του ουρανού, ως την άμμο την παρατοχήλωση της θαλάσσης, ή της δεν δύναται να αριθμηθεί». Και πράγματι ο Θεός ευλόγησε τον Αβραάμ θαυμαστά, ασύλληπτα. Και φαίνεται ότι εκεί στο όρος Μοριά ο Θεός του έδωκε την έξοχη αποκάλυψη της θυσίας του Ιησού Χριστού. Είπε κάποτε ο Κυριός μας: «Ο Αβραάμ, ο πατήρ ημών, είχε αγαλίαση να είδει την ημέραν την εμήν και είδε και εχάρη». Φαίνεται πως ο Θεός έσχισε το παραπέτασμα του χρόνου και αποκάλυψε στον Αβραάμ, τον φίλο του, την ημέρα του Γολγοθά, την θυσία του Κυρίου Ιησού Χριστού. Τι ευλογίες μας επιφυλάσσει ο Θεός, αδελφοί, αρκεί να σταθούμε πιστοί, αφιερωμένοι, δοσμένοι σε Αυτόν ολότελα. Την ώρα της δοκιμασίας να αγρυπνούμε πνευματικά, να αντισταθούμε στον εχθρό. Γιατί ξέρετε, η ώρα της δοκιμασίας έρχεται να κλονίσει την πίστη μας. Γι' αυτό η βιβλική έκφραση, η δοκιμασία της πίστης. Έρχεται ο εχθρός την ώρα της δοκιμασίας να σε πειράξει. Παραδείγματος χάρη, περνάς από μια αρρώστια, αντιμετωπίζεις μια αποτυχία, βλέπεις ένα όνειρό σου να γκρεμίζεται και σύεται τότε το έδαφος κάτω από τα πόδια σου και σε προσεγγίζει ο εχθρός και σου ψιθυρίζει: «Πού είναι ο Θεός?» Εσύ πιστεύεις στην αγαθότητα του Θεού. Πού είναι η αγαθότητα του Θεού? Εσύ πιστεύεις στην αιώνια αγάπη του Θεού. Πού είναι η αγάπη του Θεού? Εσύ βασανίζεσαι, εσύ ταλαιπωρείσαι. Γιατί ο Θεός επέτρεψε την αποτυχία? Γιατί ο Θεός επιτρέπει την ασθένεια? Πού είναι η πρόνοια του Θεού? Γιατί ο Θεός επιτρέπει αυτή την αποτυχία την οδυνηρή? Γιατί? Η πίστη δοκιμάζεται. Ξέρετε, ένα από τα χαρακτηριστικά της δοκιμασίας είναι ο παραλογισμός.
Η δοκιμασία προσκρούει στη λογική μας. Δεν μπορούμε να ερμηνεύσουμε τα γεγονότα της δοκιμασίας. Η λογική μας εξανίσταται ή και σκανδαλίζεται. Είναι τότε, αδελφοί, που πρέπει να αντισταθούμε στον εχθρό, προσκολλημένοι στο λόγο του Κυρίου. Να πούμε μαζί με τον πολύπαθο Ιώβ: και αν με θανατώνει ο Θεός, εγώ σε εκείνον θα ελπίζω. Τον αγαπώ. Τον αγαπώ με όλη μου την καρδιά. Κι ας υποφέρω. Κι ας ταλαιπωρούμε. Κι ας πληγώνουμε. Κι ας πονώ. Τον αγαπώ με όλη την καρδιά. Και να είσαι σίγουρος πως ο Θεός δεν θα σε αφήσει να πειραστείς παραπάνω από τη δύναμή σου. Ο Κύριος θα σε ενισχύσει. Ο Κύριος θα σε δυναμώσει. Δεν είμαστε μόνοι, αδελφοί, στις δοκιμασίες της ζωής. Είναι κοντά μας ο αιώνιος Θεός. Η χάρη Του είναι υπεραρκετή, ώστε να μας εξασφαλίσει τη νίκη και το θρίαμβο. Γι' αυτό πάσαν χαράν ηγήσαστε, νομίσατε, αδελφοί μου, όταν περιπέσετε εις ποικίλους πειρασμούς. Είναι η μεγάλη ευκαιρία της ζωής σου η δοκιμασία. Να προαχθείς, να ευλογηθείς, να γνωρίσεις τον Θεό, να Τον προσεγγίσεις περισσότερο. Αυτό συνέβη στη ζωή του Αποστόλου Παύλου. Καθώς εδοκιμάστημεν υπό του Θεού δια να εμπιστευθόμεν το Ευαγγέλιο. Προηγούμενα τον πέρασε από δοκιμασία για να του εμπιστευτεί αυτή τη μεγαλειώδη διακονία. Και προσθέτει: η πρόθεσή μας είναι να αρέσουμε στον Θεό, τον δοκιμάζοντα τας καρδίας ημών. Ο Θεός είναι ο δοκιμάζων τας καρδίας. Ας το έχουμε αυτό πάντοτε υπόψη μας, αδελφοί. Η δοκιμασία του Αποστόλου Παύλου και η αυτοθυσία. Το ότι ο Απόστολος Παύλος υπήρξε δόκιμος, γνήσιος, το ότι πέρασε επιτυχώς τη δοκιμασία στην οποία τον υπέβαλε ο Θεός, αποδεικνύεται από το γεγονός ότι διακατεχόταν από το πνεύμα της θυσίας, της αυτοθυσίας. Τολμώ να πω ότι το κύριο χαρακτηριστικό της ζωής και της διακονίας του Αποστόλου Παύλου ήταν η θυσία, η αυτοθυσία. Αναφερόμενος στην περικοπή που διαβάζουμε απόψε, στην ιεραποστολική του δραστηριότητα στην περιοχή των Φιλίππων, λέει μεταξύ άλλων, προπαθώντες, εδάφιο 2, για δέστε το εδάφιο 2, προπαθώντες και υβρισθέντες, καθώς εξέβρεται εν Φιλίππης ελάβομεν θάρρος εις των Θεών ημών. Το ξέρετε όλοι σας ότι εκεί στους Φιλίππους ο Απόστολος Παύλος μαστιγώθηκε, πληγώθηκε, φυλακίστηκε, αλλά νομίζω ότι το πιο οδυγερό μαρτύριό του ήταν η δημόσια διαπόμευση. Οι στρατηγοί έσχισαν τα ημάτια του, τον γύμνωσαν. Αν και ήταν Ρωμαίος πολίτης και όφιλαν να τον σεβαστούν, τον εξευτέλισαν, τον εξουθένωσαν εκεί στην αγορά των Φιλίππων. Και όχι μόνον τότε, αλλά σε ολόκληρη τη ζωή του ο Απόστολος Παύλος δεινοπάθησε χάριν του Ευαγγελίου του Ιησού Χριστού. Διαβάστε τον κατάλογο των παθημάτων που περιέχεται στην δεύτερη επιστολή προς Κορινθίους. Τι υπέμεινε χάριν του Ευαγγελίου ο Απόστολος Παύλος. Λιθοβολήθηκε, ναυάγησε, πείνασε, δίψασε, οδηπόρησε. Τοποθέτησε στο θυσιαστήριο του Κυρίου όλη την ύπαρξή του. Τους τίτλους του, τις περγαμηνές, τις γνώσεις, το λαμπρό παρελθόν, τα κατορθώματά του, τα πάντα στο θυσιαστήριο του Κυρίου. Και στο τέλος της ζωής του
έγραψε στον νεαρό Τιμόθεο, σπένδομαι, που θα πει προσφέρω τον εαυτό μου ως σπονδί στον Θεό, θυσία στον Θεό, στον Ιησού Χριστό. Πώς ο Απόστολος Παύλος προέβη σε αυτές τις θυσίες, υπέμεινε τα πάνδυνα χάριν του Ιησού Χριστού. Απλώστατα, αδελφοί. Είχε γοητευτεί από τη μορφή του Κυρίου Ιησού Χριστού. Είχε γνωρίσει το μεγαλείο του Κυρίου. Ο Ιησούς Χριστός τον είχε ελκύσει ακατανίκητα και αγαπούσε τον Ιησού Χριστό με όλη την καρδιά του, με όλη την ψυχή του, με όλη τη δύναμή του. Γι' αυτό ήταν έτοιμος για τον Χριστό κάθε στιγμή να θυσιάσει τα πάντα και να θυσιαστεί. Όλα τα άλλα, τα εγκόσμια, τα θεωρούσε ως κύβαλα για το έξοχον της γνώσεως Ιησού Χριστού, του Κυρίου του. Δι' αυτόν εζημιώθη τα πάντα. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό, αδελφοί. Το να αγαπούμε τον Χριστό με όλη μας την καρδιά. Αν τον αγαπούμε, θα είμαστε έτοιμοι να θυσιαστούμε γι' αυτόν. Ζούμε σε μια εποχή ευδαιμονισμού και έχουμε επηρεαστεί εμείς οι χριστιανοί. Δεν θέλουμε να κοπιάσουμε, δεν θέλουμε να μοχθήσουμε, δεν θέλουμε να θυσιάσουμε. Είμαστε τόσο φιδωδοί. Γιατί? Φοβούμε ότι έχουμε χάσει την πρώτη αγάπη για το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Και είναι ανάγκη βαθιά στην καρδιά μας να ανάψει μεγάλη πυρκαγιά. Να αγαπήσουμε τον Ιησού Χριστό με πάθος, θερμά, φλογερά, όπως ψάλλωσε εκείνο τον όμορφο ύμνο, «Εν πόθο θερμό σε Χριστέ αγαπώ και χάριν σου παν κοσμικό παρετώ. Ετήμος εισέ θυσιάζω το παν, νυν υπερ ποτέ σε Χριστέ αγαπώ». Που σημαίνει τώρα περισσότερο από κάθε άλλη φορά, Χριστέ σε αγαπώ. Όπως θα πει η ποιήτρια, σπονδί να γίνω στην αγάπη σου. Ω Κύριε, κι αυτό δεν φτάνει. Ποιος βάσταξε για μένα το σταυρό? Ποιος φόρεσε τα κάλθινο στεφάνι? Πόσο εκπληκτική η αυτοθυσία του Αποστόλου Παύλου. Ας ελέγξουμε τον εαυτό μας, αδελφοί. Μήπως έχουμε επηρεαστεί από την ευζοία, την καλοπέραση των ημερών? Μήπως έχουμε καταντήσει χλιαροί χριστιανοί? Πόση ανάγκη να τοποθετήσουμε τον εαυτό μας στο βωμό του Κυρίου. Η προτροπή του Λόγου του Κυρίου είναι: παραστήσατε τα σώματά σας θυσίαν, ζώσαν, αγίαν, ευάρεστον εις τον Θεόν. Ήτις είναι η λογική σας λατρεία. Όχι πιέζοντας τον εαυτό μας. Όχι, όχι. Από αγάπη στο πρόσωπο του Κυρίου, με όλη την καρδιά μας, το θυσιαστήριο του Κυρίου, καθημερινά, μια θυσία ζωντανή για την δόξα του Χριστού. Και πρέπει να σημειώσω ότι ο Απόστολος Παύλος, ζώντας αυτή τη ζωή της θυσίας, της αυτοθυσίας, δεν ήταν δυστυχισμένος. Ήταν απέραντα ευτυχισμένος. Δέστε τον εκεί στη φυλακή των Φιλίππων, το μεσονύχτη έψαλε, δοξολογούσε, ήταν πληγωμένος για τον Ιησού Χριστό, μαστιγωμένος, αλλά απέραντα ευτυχισμένος. Όταν ο χριστιανός τοποθετεί τον εαυτό του στο θυσιαστήριο του Κυρίου, πληρώνεται με όλο το πλήρωμα του Θεού. Τον πλημμυρίζει η παρουσία του Κυρίου. Έχουμε χάσει, αδελφοί μου και φίλοι, αυτή τη χαρά. Την χαρά την ανεκλάλητη, την έντοξη. Γιατί έχουμε κλειστεί στον εαυτό μας. Έχουμε αποβεί εγωιστές, φύλαυτοι. Ας παραστήσουμε τα σώματά μας που θα πει όλη την ύπαρξή μας. Και τα χαρίσματά μας και το χρόνο της ζωής μας. Τα πάντα στο θυσιαστήριο του Κυρίου. Δια τιμής ηγοράστημε. Δεν ανήκουμε στον εαυτό μας. Ανήκουμε στον Κυριό μας.
η δοκιμασία του Αποστόλου Παύλου, η αυτοθυσία του Αποστόλου Παύλου, η παρρησία. Για προσέξτε το εδάφιο, στο διαβάσουμε μαζί. Το δεύτερο εδάφιο. Ελάβομεν θάρρος εις τον Θεόν ημών να λαλήσομεν προς εσάς το Ευαγγέλιο του Θεού με πολλήν αγώνα. Αυτή η έκφραση ελάβομεν θάρρος στο αρχαίο ελληνικό κείμενο είναι επαρρησιασάμεθα. Παρρησιάζομαι. Παρρησία θα πει θάρρος. Η παρρησία χαρακτήριζε τους πρώτους Αποστόλους. Τον Πέτρο, τον Ιωάννη. Έδινε ο Πέτρος με παρρησία το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Θυμηθείτε την ημέρα της Πεντηκοστής. Όρθωσε το ανάστημά του, ύψωσε τη φλογερή φωνή του. Κάλεσε τα πλήθη σε μετάνοια, τα προκάλεσε. Μίλησε με παρρησία. Το είδε και ο Ιωάννης. Και οι γραμματείς, οι Φαρισαίοι, οι αρχιερείς θαύμαζαν την παρρησία των Αποστόλων. Και μάλιστα οι Απόστολοι απέδιδαν τόση μεγάλη σημασία στην παρρησία, ώστε προσευχόμενοι ζητούσαν ο Θεός να τους χαρίσει αυτή την παρρησία στην δημόσια ομολογία, στο κήρυγμα του Ευαγγελίου. Αλλά και ο Απόστολος Παύλος απέδιδε πολύ μεγάλη σημασία στην παρρησία. Θυμηθείτε στην επιστολή προς τους Εφεσίους, στο τελευταίο κεφάλαιο, παρακαλεί τους Εφέσιους χριστιανούς να προσευχηθούν για αυτόν, για τη διακονία του, και συν της άλλης τους ζητάει να δεηθούν στον Κύριο να του χαρίσει παρρησία, ώστε να λαλήσει το Ευαγγέλιο καθώς πρέπει. Το ρήμα παρρησιάζομαι σημαίνει έχω θάρρος. Και ο χριστιανός πρέπει να διακρίνεται για το θάρρος. Δεν μας έδωκε ο Θεός πνεύμα δειλίας και δουλείας, αλλά πνεύμα δυνάμεως, αγάπης, σοφρονισμού. Λέει ο σοφός παροιμιαστής, οι ασεβείς φεύγουσι ουδενός διώκοντος. Οι δε δίκαιοι έχουν θάρρος ως λέον. Πόσο χρειαζόμαστε αυτό το θάρρος του λεονταριού. Θάρρος μπροστά στα προβλήματα, μπροστά στα παθήματα της ζωής. Θάρρος μπροστά στους ανθρώπους. Οι χριστιανοί πρέπει να είμαστε άφοβοι. Ο ψαλμοδός θα πει, ο Κύριος είναι φως μου και σωτηρία μου. Ποιον θα φοβηθώ? Ο Κύριος είναι η δύναμη της ζωής μου. Από ποιον θα διδιάσω? Παρρησιάζομαι λοιπόν σημαίνει έχω θάρρος. Επιπρόσθετα σημαίνει ομιλώ με θάρρος. Πως η ανάγκη να κηρύττουμε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, να το διαδίδουμε στους συνανθρώπους μας. Όπου βρεθούμε, όπου σταθούμε, όταν μας δίνεται η ευκαιρία να το μεταδίδουμε με θάρρος. Ο Παύλος θα πει, δεν επαισχύνομαι, δεν τρέπομαι. Το Ευαγγέλιο του Χριστού είναι δύναμη Θεού προς σωτηρία εις πάντα τον πιστεύοντα. Εμείς μήπως ντρεπόμαστε? Δεν τρέπομαι, δεν επαισχύνομαι. Ας ντρέπονται οι άνθρωποι για τις αθλιότητές τους, τις εσχρότητές τους, το κατάντημά τους, το ικτρό, το ηθικό ικτρό κατάντημα. Εμείς δεν ντρεπόμαστε. Δεν ντρεπόμαστε να κηρύττουμε το Ευαγγέλιο του Χριστού. Είναι δύναμη Θεού προς σωτηρία εις πάντα τον πιστεύοντα. Ο Κυριός μας προειδοποιεί, εάν με ομολογήσετε έμπροσθεν των ανθρώπων, θα σας ομολογήσω κι εγώ μπροστά στον Πατέρα μου εκεί στους ουρανούς. Εάν επεσχυνθείτε δι' εμέ και δια τους λόγους μου, θα επεσχυνθώ κι εγώ εν εκείνη τη ημέρα. Μη γέννη το αδελφοί, να ζήσουμε αυτή την οδυνηρή εμπειρία. Ο Κυριός μας να επεσχυνθεί για μας. Ας δίνουμε την μαρτυρία του Ευαγγελίου με θάρρος, με παρρησία. Παρρησιάζομαι επιπρόσθετα σημαίνει έχω πεποίθηση. Ομιλώ με πεποίθηση.
Ομιλώ με βεβαιότητα. Βλέπετε, τους συγγραφείς της Αγίας Γραφής τους διακατήχει αυτή η βαθιά βεβαιότητα, η ακλόνητη πεποίθηση. Θυμηθείτε τον Ιώβ που ομολογούσε: ξέρω ότι ζει ο λυτρωτής μου. Μέσα στα παθήματά του, στην αγωνία του, στον αγώνα του, ομολογούσε: ξέρω ότι ζει ο λυτρωτής μου και θα εγερθεί στους έσχατους χερούς πάνω στη γη. Και αφού μετά το δέρμα μου, το σώμα του το φθαρεί, πάλι με το σώμα μου θα δω τον Κυριό μου, τον οποίον εγώ ο ίδιος θα δω, και θα θεωρήσουν οι οφθαλμοί μου. Ο Θεός είχε εδραιώσει μέσα του αυτή την βαθιά, την ακλόνητη, την αδιάσυστη βεβαιότητα. Ο Απόστολος Παύλος θα πει: ξέρω σε ποιον επίστεψα, είμαι πεπισμένος. Ξέρουμε ότι είμαστε παιδιά του Θεού. Ξέρουμε ότι έχουμε μεταβεί από τον θάνατο στη ζωή. Ξέρουμε ότι το όνομά μας έχει γραφεί στο βιβλίο της ζωής. Πώς το ξέρουμε? Μας βεβαιώνει το Άγιο Πνεύμα. Αυτό το Πνεύμα συμμαρτυρεί με το Πνεύμα ημών ότι είμεθα τέκνα Θεού. Πόσο γλυκιά αυτή η μαρτυρία του Αγίου Πνεύματος, αυτή η βεβαιότητα της σωτηρίας. Είμαστε βέβαιοι ότι είμαστε σωσμένοι. Μας βεβαιώνει το Άγιο Πνεύμα. Παρησιάζομαι σημαίνει ομιλώ με πεποίθηση, ομιλώ με βεβαιότητα. Και μπορούμε να μιλούμε με πεποίθηση, με βεβαιότητα για το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, γιατί έχουμε γνωρίσει την αποτελεσματικότητά Του, έχουμε γευθεί τη δύναμή Του. Δεν είναι για μας το Ευαγγέλιο μια θεωρία που την διαβάσαμε σε κάποια βιβλία. Είναι το βίωμα μιας ολόκληρης ζωής. Τι θαυμαστός ο ατομικός πειραματισμός. Έχουμε πειραματιστεί την δύναμη του Ευαγγελίου. Έχουμε γνωρίσει την αποτελεσματικότητα αυτού του φαρμάκου, αυτού του εμβολίου. Γίνεται πολλής λόγος αυτές τις μέρες για το εμβόλιο του κορονοϊού. Και το περιμένει εν αγώνη ολόκληρη η ανθρωπότητα. Όμως, φίλοι μου και αδελφοί, ο άνθρωπος, ολόκληρη η ανθρωπότητα πάσχει από μια ασθένεια ασύγκριτα, ασύλληπτα πιο τρομακτική από τον κορονοϊό. Είναι το κακό, το φοβερό κακό που φωνάζει μέσα μας, οριάζει γύρω μας. Το πολυπλόκαμο κακό που απλώνεται και αγκαλιάζει ολόκληρη τη γη. Εγκλήματα, νοσηουργήματα, αθλιότητες, αισχρότητες που διαπράττονται καθημερινά. Ο άνθρωπος είναι άρρωστος ηθικά. Και η μόνη λύση, η μόνη απάντηση στο δράμα του μοντέρνου ανθρώπου, στα δεινά του αδιέξοδα, είναι ο ζωντανός, ο αναστημένος, ο παντοδύναμος Χριστός. Το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού είναι δύναμης Θεού προς σωτηρία. Όταν ο άνθρωπος δεχθεί το μήνυμα του λυτρωμού μέσα στην καρδιά του, αλλάζει η ζωή, γεύεται την δύναμη του Θεού, μεταμορφώνεται ηθικά, αλλάζει ολοκληρωτικά. Αυτή τη δύναμη την γευθήκαμε κάποτε και την γευόμαστε καθημερινά. Γι' αυτό μπορούμε να μιλούμε με βεβαιότητα, με πεποίθηση. Παρησιάζομαι σημαίνει επιπρόσθετα μιλώ χωρίς δυσημίες, χωρίς αμφισημίες, χωρίς ασάφειες, χωρίς περιστροφές. Ομιλώ με σαφήνεια. Και αυτή η σαφήνεια πρέπει να χαρακτηρίζει το μήνυμά μας. Είπε ο Κύριος στον προφήτη Αββακούμ: γράψε την όραση επί πινακιδίου, ώστε τρέχον να αναγινώσκει της αυτήν. Έπρεπε να είναι τόσο ευκρινής η προφητεία, ώστε και τρέχοντας να μπορεί κάποιος να τη διαβάσει. Με τόση ευκρίνεια, με τόση σαφήνεια, με κρυστάλλινη διάβγεια πρέπει να δίνουμε το μήνυμα του Ευαγγελίου, ώστε και τρέχον να αναγινώσκει της
αυτό. Χωρίς διφορούμενα, δυσημίες, αμφισημίες. Με απόλυτη σαφήνεια. Δέστε τον Απόστολο Παύλο, με τι σαφήνεια μιλούσε. Απεφάσισα, λέει στους Κορινθίους, να μην εξεύρω άλλο τι μεταξύ σας ημί Ιησούν Χριστόν και τούτων εσταυρωμένων. Τον ρώτησε ο δεσμοφύλακας των Φιλίππων, τι πρέπει να κάνω για να σωθώ? Και απάντησε, πίστεψε στον Κύριο Ιησού Χριστό και θα σωθείς. Με τι σαφήνεια, με τι κρυστάλλινο τρόπο του υπέδειξε το δρόμο της σωτηρίας, το δρόμο της λύτρωσης. Πίστεψε στον Κύριο Ιησού Χριστό και θα σωθείς. Το μήνυμά μας πρέπει να είναι τόσο σαφές όσο είναι μια συνταγή γιατρού. Χωρίς περιστροφές. Τέλος, το ρήμα παρησιάζομαι σημαίνει ομιλώ με απλότητα. Πόση ανάγκη το μήνυμά μας να είναι απλό, απλούστατο, χωρίς προσμίξεις, χωρίς συγκερασμούς, χωρίς προσμίξεις φιλοσοφίας, χωρίς προσμίξεις της πολιτικής. Πόσοι παγιδεύονται με την πολιτική, αναμειχνύουν το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού με την πολιτική. Τι σχέση έχει το Ευαγγέλιο με την πολιτική? Βεβαίως είμαστε ευσυνείδητοι πολίτες, αγαπούμε την πατρίδα μας, νοιαζόμαστε για την πατρίδα μας, ενδιαφερόμαστε για τα τεκτενόμενα, ψηφίζουμε, έχουμε τις προτιμήσεις μας στις πολιτικές, αλλά δεν μπορούμε να αναμίξουμε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού με την πολιτική. Έτερον, εκάτερον. Σας ερωτώ, ο Κύριος Ιησούς Χριστός αναφέρθηκε ποτέ στους κρατούντες εκείνου του καιρού, στον αυτοκράτορα της Ρώμης? Αναφέρθηκε στα πολιτικά προβλήματα του καιρού του? Ο Απόστολος Παύλος αναμίχθηκε με την πολιτική? Ποιος από τους Αποστόλους? Αποφάσισα, λέει ο Παύλος, να μην εξεύρω άλλο τι μεταξύ σας ημί Ιησούν Χριστόν και τούτων εσταυρωμένων. Πόση ανάγκη να επιστρέψουμε σε αυτή την απλότητα του Ευαγγελίου. Αυτός ήταν ο φόβος του Αποστόλου Παύλου. Φοβούμε δια σας, έλεγε στους αρχαίους Κορινθίους, μήπως καθώς ο Όφης εξυπάτησε την Εύα δια της πανουργίας αυτού, διαφθαρεί ούτως ο νους σας, εκπεσών από της εις Χριστόν απλότητος. Γιατί μπορεί να έρθει κάποιος και να σας κηρύττει άλλο Ευαγγέλιο, άλλο Χριστό, άλλο Άγιο Πνεύμα, το οποίο δεν ελάβετε. Και στους Γαλάτες θα πει ο Απόστολος Παύλος, κι αν άλλος έρθει, άγγελος εξ ουρανού κατέρθει και σας κηρύξει άλλο Ευαγγέλιο, ας είναι ανάθεμα. Εμείς θα μείνουμε στο Ευαγγέλιο της χάρης. Ω, τι θαυμαστό το Ευαγγέλιο της χάρης. Πίστεψε στον Κύριο Ιησού Χριστό και θα σωθείς. Είσαι αμαρτωλός, είσαι χαμένος, σε περιμένει μια αιώνια κόλαση, αλλά σήμερα σου προσφέρεται σανίδα σωτηρίας. Ο Χριστός είναι ο παντοδύναμος λυτρωτής. Μετανόησε για τις αμαρτίες σου. Δέξου τον Χριστό στην καρδιά σου, προσωπικό σου λυτρωτή, και θα σωθείς. Πότε? Τώρα, αυτή την ώρα. Θα συγχωρηθούν όλες οι αμαρτίες σου. Θα γίνεις τέκνο του Θεού. Το όνομά σου θα γραφτεί στο βιβλίο της ζωής. Και το Άγιο Πνεύμα θα σε γεμίσει. Πότε? Τώρα, αυτή την ώρα. Θα σε γεμίσει με την παρουσία του. Ο Σεφέρης έχει γράψει ένα όμορφο ποίημα πάνω στην απλότητα. Επιτρέψτε μου να σας διαβάσω 2-3 στίχους του. Δεν θέλω τίποτα άλλο παρά να μιλήσω απλά, να μου δοθεί αυτή η χάρη, γιατί και το τραγούδι το φορτώσαμε με τόσες μουσικές που σιγά σιγά βουλιάζει. Και είναι καιρός να πούμε τα λιγοστά μας λόγια, γιατί η ψυχή μας αύριο κάνει πανιά. Αύριο μπορεί να βρεθούμε στην αιωνιότητα. Γι' αυτό με τόση απλότητα την ώρα αυτή σου μίλησα για το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Δέξου το. Τώρα καιρός ευπρόσδεκτος. Τώρα ημέρα σωτηρίας. Τι είπαμε απόψε? Συνοψίζω και κλείνω. Μιλήσαμε για την δοκιμασία του Αποστόλου Παύλου, προκειμένου να τον χρησιμοποιήσει ο Θεός,
προκειμένου να τον ευλογήσει, να του εμπιστευτεί τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος, να τον περιζώσει με την εξουσία του, τον δοκίμασε προηγούμενα. Και σένα και μένα, αν πρόκειται ο Θεός να μας χρησιμοποιήσει, αν θέλει ο Θεός να μας ευλογήσει, θα μας δοκιμάσει προηγούμενα. Η δοκιμασία δεν είναι η δυστυχία μας, είναι μια ευκαιρία να πλησιάσουμε τον Θεό περισσότερο, να τον γνωρίσουμε βαθύτερα, να οριμάσουμε πνευματικά, να ευλογηθούμε και να χρησιμοποιηθούμε για τη δική του δόξα. Δεύτερη αλήθεια, την οποία απόψε σχολιάσαμε, η αυτοθυσία. Η θέση μας, αδελφοί, είναι στο θυσιαστήριο του Κυρίου και δεν είναι μια θέση αξιοθρήνητη. Όχι. Είναι τιμή μας, είναι προνόμιό μας, είναι χαρά μας να θυσιάσουμε και να θυσιαστούμε για τον Κυριό μας, για Αυτόν που μας αγάπησε απέραντα. Και ενώ θυσιαζόμαστε, πληρωνόμαστε με το Άγιο Πνεύμα και ανανεώμαστε στον εσωτερικό άνθρωπο και χαιρόμαστε απέραντα. Και η τελευταία αλήθεια που θίξαμε είναι η παρησία. Παρησιάζομαι, επαναλαμβάνω τη σημασία αυτού του ρήματος, έχω θάρρος, ομιλώ με θάρρος, ομιλώ με βεβαιότητα, με πεποίθηση, ομιλώ χωρίς περιστροφές, χωρίς ασάφειες, χωρίς αμφισημίες, χωρίς δυσημίες, με σαφήνεια. Ομιλώ με απλότητα. Μακάρι όλοι μας να γεμίσουμε με αυτό το πνεύμα της παρησίας και με εξουσία να δίνουμε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Ο Θεός να σας ευλογήσει πλούσια. Θα κλείσουμε με μια προσευχή. Πατέρα ουράνιε, ευχαριστούμε για ό,τι μας είπες απόψε μέσα από τον αιώνιο λόγο σου. Παρακαλούμε θερμά όλα αυτά να τα σχολιάσεις μέσα στην καρδιά μας. Πατέρα, όταν εσύ επιτρέψεις κάποια δοκιμασία στη ζωή μας, δώσ' μας τη χάρη να σταθούμε πιστοί, ώστε να πάρουμε τις ύψιστες ευλογίες που έχεις για μας. Δώσ' μας εκείνο το πνεύμα της θυσίας, της αυτοθυσίας που χαρακτήριζε τον Απόστολο Παύλο. Είναι τιμή μας, Κύριε, να θυσιάσουμε για Σένα, να θυσιαστούμε για Σένα. Είμαστε γοητευμένοι από την ωραιότητά Σου, την μεγαλειότητά Σου. Μας έχεις εχμαλωτήσει με την αγάπη Σου και θέλουμε να γίνουμε σπονδί για Σένα. Τέλος, παρακαλούμε όπλησέ μας με παρησία για να δώσουμε το Ευαγγέλιο σε μια γενιά σχολιά και διαστραμμένη. Ευχαριστούμε γιατί μας άκουσες. Αμήν.